Έλα, έφυγες! Έφυγες! Έλα! Έχει χώρο! Πάρετε καπετή την μπάλα και όχι, πιχτάρας αυτός. Ωραίος! Τι έκανε κύριε μαλάκα? Μπίλη γάμο. Ué, δεν κοτρώνα παραπάνω στο όλα. Δεν κοιμοκατάλαβε. Έτσι! Έλα! Μπράβο! Γκολ! Γκολ! Μπράβο, παιδιά, μπράβο ρε, μπράβο! Μπράβο ρε, μπράβο Βασίλη! Μπράβο ρε, μπράβο! Έτσι, πάμε για το δεύτερο. Offside ήταν! 2-0! Κάρφο! Γκολ! Γκολ! Μπράβο. Μπράβο ρε, boys! Μπράβο. Μπράβο, μπράβο, μπράβο! Έφτασε πέρα στο τρινότκο. Ρε καλός εδώ. Βγες! Πουτάνα, μπάλα! Έχουμε κι άλλον καμεραμάν εδώ. Άλλο ταλέντο. Ναι. Αυτός είναι πιο ενισχυμένος. Έλα τώρα μίλησε η εμπειρία! Θα σε κοιτάει όλο το κήπεδο, Πες μια τα χρυσή. Κάτσε του μίτσο να βάλουμε κι άλλο. Μπράβο, Αντρέα! Έλα, ανεβαίνουμε λίγο, έλα, βγαίνουμε λίγο. Και όπως σκοτσέπισε και την καρέγλα, κοράστηκε. Μπράβο ρε! Τα μαλλιά έχεις τα χέρια. Σκιάκι μου το φύγει αυτό την έκπληξη. σταμάτησε η έκπληξη ρε. Χόρεψε τον αγόρι μου! Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Κάτσε παιδάκι. Βολέψου. Είναι. Ναι, τέρμα έτσι. Τα. Τώρα να φωνάξει, μπράβο Γιάννη, το κόξιμο. Μπράβο ρε Γιάννη. Ρε τρελέ. Έλα, πάρτε την μπάλα. Κομμά σου ξέρω. Χάκια μπροστά εσύ! Έτσι ρε! Πάμε! Πάμε! Offside, Γείτονα! Μπράβο ρε! Ανέβα. Μπράβο. Κάτω.
Καλό, καλό, καλό. Έλα, πάμε, πάμε. Έλα, πάμε. Έλα ένα γκόμα. Μπράβο ρε, μπράβο ρε. Ωραίος, έλα, πάμε. Ο μαλάκα, είσαι πλήρως και είναι για αλλαγή. Ας το σουτήρ μην την κοιτάς, είναι άλλος υπεύθυνος. Τώρα κατάλαβα. Άντε ρε! Σου 14 τι να κάνω, αφού είναι κοντό. Πάμε, πάμε, κουτίλας. Γρήγορα. Μπράβο, Σάβα. Μπράβο. Κώστα! Μπράβο ρε. Άστο. Είσαι λίγα μανάστο. Δεν υπάρχει περίπτωση. Κότσιρες.